Δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος. Κέντρο Cyber Alert. Παρακαλώ. Η Διεύθυνση Δίωξης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος ιδρύθηκε με σκοπό την πρόληψη, έρευνα και δίωξη εγκλημάτων που διαπράττονται στον κυβερνοχώρο. Έχει διεθνή παρουσία και είναι leader σε επιχειρησιακά σχέδια δράσης Impact στην Ευρώπη. Έχει βραβευθεί από το Ευρωπαϊκό Κέντρο για το Έγκλημα στον Κυβερνοχώρο της Europol για την προσφορά της και τις καινοτόμες δράσεις που αναπτύσσει. Το Κέντρο Επιχειρήσεων της Υπηρεσίας Cyber Alert 11188 λειτουργεί επί 24 ώρου βάσεως 7 ημέρες την εβδομάδα. Διασφαλίζει την παροχή άμεσης συνδρομής σε έρευνα ή δίωξη αναφορικά με ποινικά αδικήματα σχετιζόμενα με συστήματα ή δεδομένα υπολογιστή. Στην υπηρεσία υπηρετούν εξειδικευμένα στελέχη με γνωστικό αντικείμενο την πληροφορική, τα οικονομικά, την νομική επιστήμη και την ψυχολογία, καθώς το έγκλημα στον κυβερνοχώρο αποτελεί μία από τις σοβαρότερες απειλές του σύγχρονου κόσμου και απαιτεί ειδικές γνώσεις για τη διερεύνησή του. Εγκλήματα σεξουαλικής κακοποίησης και εκμετάλλευσης ανηλίκων μέσω διαδικτύου, κυβερνοεπιθέσεις, εγκλήματα οικονομικής φύσεως καθώς και ζητήματα προσωπικών δεδομένων αποτελούν καθημερινό αντικείμενο της υπηρεσίας, καθώς αφορούν ένα δυναμικό, συνεχώς εξελισσόμενο κόσμο με πολλές δυνατότητες. Προτεραιότητα της υπηρεσίας είναι η ενημέρωση αλλά και η ευαισθητοποίηση των πολιτών μέσα από επίκαιρες και καινοτόμες δράσεις. Πραγματοποιούνται ενημερωτικές ημερίδες για την ασφαλή πλοήγηση στον κυβερνοχώρο σε όλη την επικράτεια και τηλεδιασκέψεις ώστε να φτάσει το μήνυμα αυτό παντού. Περισσότερες από 700 ημερίδες σε όλη την επικράτεια, καθώς και στην Ομογένεια. 100.000 πολίτες ενημερώνονται κάθε χρόνο. Ο ενημερωτικός ιστότοπος cyberkit.gr παρέχει χρήσιμες πληροφορίες και συμβουλές σχετικά με το πώς μπορεί να αξιοποιήσει όλη η οικογένεια και ειδικά τα παιδιά, οι ψηφιακοί πολίτες του μέλλοντος δηλαδή, τα θετικά των σύγχρονων τεχνολογιών και του διαδικτύου και να αποφύγουν τις παγίδες που ελοχεύουν. Για την ασφάλεια και ενημέρωση των πολιτών έχει δημιουργηθεί ο ιστότοπος cyberalert.gr. Η Διεύθυνση Δίωξης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος έχει πιστοποιημένη παρουσία σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, τα οποία προσφέρουν ένα δυναμικό και διαδραστικό εργαλείο. Η Διεύθυνση Δίωξης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος του Αρχηγείου της Ελληνικής Αστυνομίας, σύμμαχος στην ασφάλεια των πολιτών στον κυβερνοχώρο.